Γκόλωσε, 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 γκόλωσε. Παίρνει λίγο το σουβλάκι μαγιονέ, λουκούμα, στρομολί και χοντόκ. Φέηκε πίτσες και σαλάτες, κρέπες τέλειες. Γκόλωσε και στο σπίτι όλη μέρα, και στο σπίτι όλη μέρα έρχονται. Και γιατρέ της πείνας μου μοναδικέ, γκόλωσε. Και γιατρέ της πείνας μου μοναδικέ, γκόλωσε. Γκολόσο, για παραδεισένιες απολαύσεις. Delivery από τις 10 το πρωί έως τις 6 το ξημέρωμα στο 25310 71 766 71 767 και WhatsApp 6984 56 51 55.